You work hard, Joe. You're a good foreman. Yes, women workers do present problems, Joe. It's tough, I know, but there are thousands of others, just like you all over the country, facing the same problems. Pretty generally, you'll all find about the same answers. I know most of the answers as far as the men are concerned. Well, I think we can say that the broad principles involved in the supervision of men apply equally well in the case of women. That ain't what I learned about women. There are some new and different problems, Joe. I'll admit that. Την είδα μετά τη γιορτή να μαζεύει τα αποφάγια που είχαν ακόμα επάνω τους τα σημάδια από τους κοινόδοντες της ανάπτυξης. Την είδα να κάνει παιδί της το παιδί σου, γιατί εσύ παιδί δεν ήθελες. Τώρα κι αυτό μπορεί να μην σε θέλει πια. Την είδα να βγάζει βόλτα το σκυλί που εσύ βαρέθηκες. Φαντάστηκες ποτέ πόσο βαρέθηκε εσένα το σκυλί σου? Την είδα να σου γεμίζει το καλάθι στο σούπερ μάρκετ και έμοιαζε να γεμίζει φέρετρο. Την είδα να αδειάζει το καλάθι στο ταμείο ενώ εσύ κοιτούσες το κινητό σου και έμοιαζε να αδειάζει φέρετρο. Την είδα να σκαλίζει τον κήπο σου και να φυτεύει τα λουλούδια που τη διέταξες και έμοιαζε να ανοίγει ένα τάφο. Την είδα να στέκεται τις Κυριακές βαμμένη, φροντισμένη στις στάσεις του λεωφορείου για τα παράλια κι ήταν σαν να πηγαίνει σε κηδεία και κρατούσε σφιχτά στη χούφτα το μικρό της μπόνους. Και εσύ, καθώς της το έδινες περιμένοντας σιχαμερά να σου πει ευχαριστώ, έμοιαζες με πληρωμένο δολοφόνο. Και ξέχασε να σου πει «Μαντάμ» στο τέλος και η διάθεσή σου χάλασε. «Την έφερα», είπες. «Την έφερα». Σήμερα οι αστυνομικοί τιμούν την προστάτηδά τους στην Αγία Ειρήνη και αυτές κοιτούν πια παραξενεμένες μέσα στα υπεραστικά λεωφορεία που ξεκίνησαν. Αυτές δεν πρόλαβαν να τιμήσουν τη δική τους προστάτηδα, την Αγία Κλητεμνίστρα. Χριστέ και να ξεδίλαινε τον ήρω που δα πρώτα τον καυκό μου δα κυνηγώ. Τον καυκό μου δα κυνηγώ, τον άντρα μου δα γρήμει. Χριστέ και να το σκότωνε. Χριστέ και να το σκότωνε ο κυνηγός τα γρήμη να το φέρνε στο σπίτι μας.
είπα ψέματα πολλά. Το παραδέχομαι. Μην περιμένετε όμως να κοκκινήσω κι από ντροπή. Ήταν απλά ένα τέχνασμα. Λέγεται πολιτική εξόντωσης του εχθρού που παριστάνει το φύλλο. Έπρεπε να είναι ψηλό το δίχτυ για να μην περνάνε από μέσα τα έσχη του. Χρόνια περίμενα να πέσει στα χέρια μου κι όσο αργούσε τόσο μεγάλωνε το μίσος μου και τόσο πύκνωνε η πλέξη της παγίδας μου. Κοιτάξτε τώρα το ψοφίμι του. Εγώ τον σκότωσα. Κι είμαι περήφανη που πλήρωσε με αίμα για όλες τις αμαρτίες του. Τον έπιασα σαν ψάρι στο δίχτυ. Ζωντανό τον σαβάνωσα. Αυτοκράτορα της φρίκης τον έντυσα. Με 2 πληγές τον έστεψα. Με 2 ουρλιαχτά ορκίστηκε αιώνια πίστη στα θύματά του. Λύθηκαν τα μέλη του. Σοριάστηκε. Του δώσα το τελευταίο χτύπημα και ξέρασε την άθλια ψυχή του και ανάβλησε από την πληγή η σκοτεινή δροσιά του αίματος και μέλουσε ολόκληρη. Ποτίστηκε ο σπόρος του μίσους μου και βλάστησε κι ήμουνα σαν λιβάδι ανθισμένο μετά από την ανοιξιάτικη βροχή. Έτσι έχουν τα πράγματα. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, εγώ πανηγυρίζω. Αν πέρασε ποτέ από αυτόν τον κόσμο άνθρωπος που θα άξιζε σπονδές και μάλιστα με νερό το κρασί, ο θάνατός του ήταν αυτός. Έφυγε, αφήνοντας στο σπίτι του ένα κανάτι συμφορές και γύρισε και τα άδειασε ο αχρήος μονορούφι. Γιατί με κοιτάτε έτσι? Επειδή οι γυναίκες πρέπει να είναι δειλές και όταν ανοίγουν το στόμα τους να λένε κουταμάρες, στην καρδιά μου, στη γυναικεία καρδιά μου είχα κρυμμένο αυτό το θάρρος. Εσύ το είπες θράσος. Είναι φανερό πως δεν μιλάμε την ίδια γλώσσα. Γι' αυτό και δεν με ενδιέφερε ποτέ η γνώμη σας για μένα. Πάψτε λοιπόν και ανοίξτε τα μάτια σας για να ακούσετε τι λέει η αλήθεια. Κι ύστερα κοιτάξτε το χέρι μου. Το χέρι που απαίνει με δικαιοσύνη. Σας φαίνεται να τρέμει? Να το φέρνες στο σπίτι μας, στο στήλωνα το κρέμα, να ανοίξω το στιθούρι του
στη θούρη του να βγάλω την καρδιά του και με το αίμα της καρδιάς. Και με το αίμα της καρδιάς να βάψω τα μαλλιά μου, Χριστέ, και να ξεδίλαινε. Δεν θα σας κρύψω τη θύελλα που σήκωσε μέσα μου η επιστροφή του άντρα μου. Εδώ που έφτασα, δεν έχει νόημα να κρύβω τις προθέσεις μου. Φλέγομαι και σας μιλώ σαν θηλυκό που δίψασε στην έρημο της άδειας αγκαλιάς του. Ναι, κανείς δεν ξέρει τι θα πει να στείλει μια γυναίκα τον άντρα της στον πόλεμο. Μαρτύριο καταντάει η ζωή. Πριν προλάβει να σταματήσει να αιμορραγεί η πληγή μιας φήμης, έρχεται ένα μήνυμα και ανοίγει καινούρια, πιο βαθιά, και ζεις πληγή τον θάνατο που αρνείσαι να δεχθείς. Αν είχε πληγωθεί ο άντρας μου όσες φορές το άκουσα, τώρα θα είχα εδώ μπροστά μου ένα δίχτυ πλεγμένο με το δέρμα του μελόγχες και όχι το λοχοφόρο ήρωα που έστειλα στη μάχη. Και αν είχε σκοτωθεί όσες φορές τον θρήνησα, τώρα μπορεί να ακούγονται αστεία όλα αυτά. Όμως εγώ δεν μέτραγα θανάτους και πληγές. Κάθε φορά που άκουγα κάτι κακό το έβαζα στις δυστυχίας μου τον σωρό. Πόσες φορές με πρόλαβαν με τη θηλιά της λύτρωσης γύρω από το λαιμό μου δεν ξέρω. Εγώ έμεινα εδώ να κλαίω, ώσπου στέρεψαν τα δάκρυά μου πια, και να γρυπνώ, ώσπου έσβησε η φλόγα των ματιών μου και απλώθηκε σκοτάδι μέσα μου, πιο σκληρό και από το σκοτάδι που έπνιγε τις φρικτορίες και φώναζε «Σε ξέχασε! Πού είναι η φλόγα που σου είχε υποσχεθεί?» Και ύστερα έρχονταν οι σκέψεις και μου ψιθύριζαν «Εκεί που βρίσκεται το φως είναι κι αυτό σκοτάδι». Κι αν έγερνα καμιά φορά στο μαξιλάρι και έκλεινα τα μάτια και αρπαζόμουν από έναν ύπνο ανίσχυρο ακόμη και στο πέταγμα μιας μύγας, αναλάμβαναν τα όνειρα να μου πούν όσα φρικτά μου έκρυβε η αγρύπνια. Άντεξα όμως. Και τώρα που τα σκέφτομαι όλα αυτά, είναι σαν να μην έγιναν ποτέ. How did it go today, Joe? Oh, all right. You troubled about something? No, everything went all right, Molly, but... You know, I had 7 requests for time off today. Well, I guess women don't realize what it means to stick on the job. Maybe they don't.